στο β' τοπικό να διεκδικεί την άνοδο την είσοδο στα μπαράζ, μάλλον για την άνοδο στην Α κατηγορία. Νομίζω ότι γενικά το κλίμα, παρόλο που εγώ δεν παρακολουθούσα πολύ συχνά, τέλος πάντων αραιός όπως ήμουν, ότι ήταν πολύ καλό στην ομάδα και γενικά δεν είχατε προβλήματα και τέτοια. Πρέπει να διακόψω τώρα εγώ. Η τρίτη όχι, δεν είναι. Κυκλοφορία στο μαγαζί, κυκλοφορία στο μαγαζί. Τραβαδία στο μαγαζί, άστο. Το Ίκα, τρέχα. Κρίμα και είχαμε δώσει δύο βραβεία. Δεν έχει τόσο κόσμο όμως, Εδώ είναι όμως ο κόσμος. Ας γυρίσει τα τάλια. Συνέχισε. Μπορώ να συνεχίσω. Λοιπόν, συνεχίζω από εκεί που είχα μείνει. Λοιπόν, η ομάδα έχει... ήρθαν και τα... Τι μόνο δύο, πολύ λιτότητα τελικά. Τρία είναι. Δύο. Τι τρία, κάπου 2, 3, 4. Δύο να δώσουν κάτι ως έναν. Στον καλύτερο παίκτη και στο καλύτερο γκολ. Λοιπόν, είναι επιτυχημένη νομίζω η χρονιά και εσείς πρέπει να περάσετε καλά. Και το κλίμα ήταν καλό και τα παιδιά ήταν καλά και η μπάλα παίχτη ήταν πολύ ωραία. Νομίζω ότι μας αδικεί και η θέση που πήραμε. Και ξεχωριστή φυσιογνωμία, χωρίς να θέλω να υποτιμήσω κανέναν, η πραγματικότητα αυτή είναι, όπως λέει και ο coach, στον αγώνα υπάρχουν στρατιώτες, υπάρχουν δεκανείς, λοχαγοί και υπάρχουν και στρατηγοί. Φέτος νομίζω ότι δικαίως στρατηγός χρήεται ο Αλέξης για την όλη εμφάνιση. Στην εμφάνιση πρέπει μάλλον να τονίσω το βασικότερο ότι ήταν ένα καλό παιδί μες στην ομάδα, κυρίως αυτό. Και μετά όλα τα υπόλοιπα ότι και αγωνιστικά απέδειξε, βοήθησε πολύ την ομάδα και... Και αγωνιστικά βοήθησε την ομάδα στο δημιουργικό κομμάτι, αλλά και εκτελεστικά νομίζω. Γι' αυτό το λόγο ο Αστέρας και συγκεκριμένα ο κύριος Αντώνης Σταμάτης που είναι ο ταμείας της ομάδας θα απονείμει το εκπαιδευτικό της χώρας. Τι δάσκαλος είσαι. Λόγο, δεν πειράζει. Φίλοι. Βγάλε πρόεδρε, βγάλε πρόεδρε. Πες κάτι. Έλα, πες κάτι. Μεταξύ μας είμαστε, καλά. Δεν τα πάω καλά με τους λόγους. Τέλος πάντων. Στα παιδιά πώς μιλάς δηλαδή. Δεν μιλάω ό,τι και Στο ψυχολογικό θέμα. Να μας πεις πώς ήταν η πρώτη σου χρονιά στην ομάδα. Ήρθα σε μια ομάδα που δεν ήξερα τι θα συναντήσω. Μόνο λόγια είχα ακούσει. Καλά λόγια. Και αυτά που άκουσα τελικά ήταν αληθινά. Έκανα καταρχήν καλούς φίλους εδώ πέρα. Και κατά δεύτερον χάρηκα και εγώ από την πορεία της ομάδας. Αλλά μένει μια πικρία στο τέλος αυτό. Του χρόνου πάμε για ψηλότερα. Λοιπόν, ο καλύτερος παίκτης της χρονιάς συνήθως βγαίνει με ψηφοφορία. Τώρα, η φετινή χρονιά, μάλλον αποφασίστηκε να δοθεί το έπαθλο σε έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος πέρα από την καλή αγωνιστική χρονιά που είχε και υπομονή. Όπως έχει και τα προηγούμενα χρόνια, δείχνει πάντα υπομονή. Είναι παίκτης με υπομονή. Και τι εννοώ, όταν ξεκινάει η χρονιά, πάντοτε όλοι θέλουμε να παίξουμε στην πρώτη δεκάδα. Άμα δούμε ότι στον πρώτο αγώνα δεν είμαστε μέσα, κάτι μας πιάνει. Λέμε πω, δεν με υπολογίζει και μάκι μου. Υπάρχουν όμως παίκτες που έχουν υπομονή. Ένας από αυτούς είναι και αυτός που θα βραβευτεί τώρα. Οι οποίοι περιμένουν να έχουν υπομονή και λένε δεν πειράζει. Θα πιάσουν τα πρωτοβρόχια, θα κρυώσει ο Γιάννης ο Καρέτσος γιατί έχει ένα πρόβλημα. Ο Βασίλης θα τον πιάσουν οι προσαγωγοί. Έτσι. Οπότε θα έρθει και η ώρα μου και εμένα. Λοιπόν, αυτός είναι ο Αποστόλης. Ο οποίος ο coach καλείται να κάνει απονομόνια. Ο Γιάννης έχει το καλύτερο γκολ. Το δευτέρο γύρο κιόλας, ναι.
Ούτε εγώ τα πάω καλά με τους λόγους. Θέλω να ευχαριστήσω όλα τα παιδιά της ομάδας. Εύχομαι υγεία και ευτυχία σε όλους. Μπορούμε να είμαστε ακόμα πιο δυνατοί και να βρεθούν όλοι κάποια στιγμή στη θέση τη δικιά μου και του Αλέξη, γιατί είναι ωραία στιγμή. Να σας ευχαριστώ. Επειδή εγώ τα πάω καλά με τους λόγους, συνεχίζω. Θα σου πω, θα μας πεις πότε θα σταματήσεις μπάλα και να πουλά μικρά τα παιδάκια ο γιος. Μετά δεν τα κατάφερα. Τελικά δεν βγήκε πρώτο αυτό. Θα το δείτε τώρα ποιο είναι το πρώτο και θα δείτε όλη τη λίστα, δηλαδή από το 10ο μέχρι το πρώτο. 오빤 강남스타일 강남스타일 낮에는 따사로운 인간적인 여자 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자 그런 반전 있는 여자 너는 선어해 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 성숙해 보이지만 놀 땐 노는 여자 이때다 싶으면 묶었던 머리 푸는 여자 가렸지만 웬만한 노출보다 야한 여자 그런 감각적인 여자 나는 선어해 점잖아 보이지만 놀 땐 노는 선어해 내가 되면 완전 미쳐버리는 선어해 근육보다 사상이 울퉁불퉁한 선어해 그런 선어해 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 아름다워 사랑스러워 그래 너 그래 바로 너 지금부터 갈 때까지 가볼까 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 강남스타일 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 오빤 강남스타일 에이 섹시 레이디 뛰는 놈그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 more 좀 아는 놈 뛰는 놈그 위에 나는 놈 Baby baby 나는 more 좀 아는 놈 You know what I'm saying 오빤 강남스타일 Sexy lady 오빤 강남스타일 Sexy lady 오빤 강남스타일
Gangnam Style. Con los terroristas. Το βραβείο καλείται ένας αεκτής, δηλαδή εγώ. Εγώ θα πω ένα πράγμα. Ευχαριστώ τον Γιάννη τον Καρέτσο, με έκανε ανταγωνιστικό φέτος. Μας και εμάς εδώ έτσι Λοιπόν, επειδή υπάρχουν τα αγωνιστικά που η ομάδα φέτος πήγε πολύ καλά και καταφέραμε πολλά πράγματα. Υπάρχουν όμως και κάποιοι που... Πες εσύ, λοιπόν. Υπάρχουν και κάποιοι που μας χαρίζουν ωραίες στιγμές μέσα στην ομάδα και είναι τα αγχολητικά μας, να το πούμε έτσι. Οπότε για τις ωραίες στιγμές που μας χαρίζουν, εκτός γηπέδων, εκτός αποδυτηρίων, θέλουμε να δώσουμε μια ευχαριστήρια πλακέτα στον αθλητή μας, στον φίλο μας πάνω απ' όλα, Γιάννη Καρέτσο. Είναι για τις ωραίες στιγμές που μας χαρίζει. Α, δεν φαίνεται. Μέσα και έτσι. Έλα πιο πίσω, πιο πίσω. Θα το πούμε, περίμενε. Και θα πούμε και ένα παρελειπόμενο που... Γιάννη, δεν πήρες ένα βραβείο, δεν πήρες ένα βραβείο. Θα δώσεις λόγο, Ευχαριστώ και εγώ το... Περίμενε. Ευχαριστώ την ομάδα. Πιστεύω και ο φίλος μου ο Παναγιώτης μου χάρισε ωραίες στιγμές. Μην ξεχνάμε τη φάση στο 96ο λεπτό με το Φούτζουλα που ενώ ήταν 3 μέτρα μπροστά βρέθηκε ξαφνικά 6 μέτρα πίσω. Θυμάστε τη φάση. Λοιπόν, χειροκροτήσω τον Πάνο για την ενέργεια. Άμερο νεοχωρίου.